όταν ξεκινάει κάποιος για να κάνει την τεχνική της ντεκουπάζ, το πρώτο υλικό που του προτείνω, γιατί είναι στο ξεκίνημα και θα πρέπει να τον προσέχουμε και να του δίνουμε όχι πιο φθηνά υλικά, πιο απαλά, πιο μικρές ποσότητες και πιο οικονομικά. Το ότι είναι οικονομικά δεν σημαίνει ότι μπορεί να είναι και σκάρτο το προϊόν. Είναι αυτό που είναι για τη συγκεκριμένη δουλειά. Και ξεκινούσα από το ακριλικό της τουντού. Το μπουκαλάκι το μικρό, που είναι στα 2,30, είναι κατά ακρίβεια ακριλικό για φωτοσκίαση. Γιάννη, αν μπορείς μου δίνεις ένα-δύο μπουκαλάκια της τουντού. Εκεί από το στάνο. Σε ευχαριστώ. Αυτό το υλικό που μας δίνει τη δυνατότητα να φωτοσκιάσουμε, γιατί είναι έτοιμο. Σε καρέκλες δεν έχει, κορίτσια? Έχει. Σε βλέπω έτσι. Σε ρευστότητα είναι έτσι και φυσικά η κάθε εταιρεία που έχει και τα δικά της τα ριζόχαρτα φτιάχνει κατά αναλογία και τα χρώματα. Τα χρώματα πώς ταιριάζουν στο κάθε ριζόχαρτο. Ακριβώς αυτό συμβαίνει και με αυτό το ακριλικό. Όταν παίρνουμε ένα ριζόχαρτο της τουντού, θα δείτε ότι τα χρώματα είναι κατά ακρίβεια έτοιμα για τη φωτοσκίαση. Δεν σημαίνει όμως ότι δεν μπορούμε να δουλέψουμε το ριζόχαρτο της τουντού και με ένα άλλο ακριλικό. Όλα τα ακριλικά έχει ποιότητες και ποιότητες. Απλά επέλεξα αυτές τις ποιότητες, επειδή είναι πολλά χρόνια που ασχολούμαι και έχω μάθει να ξεχωρίζω τις ποιότητες στα υλικά. Οπότε, αφού ξεκινήσει κάποιος και περάσει σε αυτό το στάδιο, μετά τον πάω πιο πέρα, γιατί έχει τη δυνατότητα, την ευχαρίστηση και τη διάθεση να προχωρήσει και σε άλλες τεχνικές, οπότε προχωράμε πιο πέρα. Το επόμενο ακριλικό που το συστήνω για τις τεχνικές και πάντα το ξέρετε ότι σας ρωτάω τι θέλετε να φτιάξετε για να σας δώσω το αντίστοιχο υλικό, είναι το ακριλικό της Cadence. Να τα βλέπουμε και όλα για να μας μείνουν εικόνες. Είναι το ακριλικό της Cadence. Είναι ένα υλικό παχύρευστο, γι' αυτό και προτιμάται για την τεχνική της ζωγραφικής one stroke. Όμως δεν είναι το ιδανικό για να κάνουμε παλαιώσεις. Σαν υλικό μπορούμε να το αραιώσουμε, έχει μεγάλη ποικιλία χρωμάτων, είναι σταθερό, είναι ανθεκτικό και μάλιστα αν πάρουμε να βάψουμε μία ξύλινη επιφάνεια, δεν χρειάζεται να βάλουμε και αστάρι. Είναι τόσο καλυπτικό που δεν χρειάζεται να βάλουμε αστάρι. Αν κάποια θέλει να βάλει... Για παλαιώσεις τι προτείνουμε? Το τουντού, θα σας πω. Οπότε φεύγουμε από το κομμάτι αυτό. Και φωτοσκίαση μπορούμε να κάνουμε και τις ζωγραφικές μας και να καλύψουμε ένα κουτί απλά να το διακοσμήσουμε, αλλά όχι για παλαίωση. Δεν είναι το ιδανικό υλικό για παλαίωση. Όταν θα βάψετε και αν δοκιμάσετε να κάνετε παλαίωση, θα δείτε ότι λειτουργεί σαν λάστιχο. Ξεφτίζει. Θα το τρίψουμε και μπορεί να φύγει κομμάτι. Έχει ελαστικότητα σαν υλικό. Και διαπιστώσω κι εγώ. Που είναι σαν, έτσι φεύγει σαν ακριβώς. μεμβράνη. Ακριβώς. Δεν είναι τυχαίο ότι και η Cadence ξέφυγε από αυτό το ακριλικό, το βγάζει για αυτό το σκοπό, για αυτούς τους σκοπούς μάλιστα, και έφτιαξε ένα άλλο ακριλικό, Γιαννάκη μου, κάνα δυο στυλ. Αυτό είναι που το είδα την κίνηση που έκανες και το κατάλαβα. Σαν Αφροδίτη είναι και σε μεταλλικό που υπάρχει, που κάναμε το ξύλο την άλλη φορά που άλλα είναι. Τα μεταλλικά, όλα είναι ακριλικά. Τα μεταλλικά μας δίνουν, ναι, τα μπουκαλάκια τους σχεδόν μοιάζουν. Όλα είναι ίδια. Λοιπόν, εδώ είναι το στυλ mat, είναι σχετικά καινούριο το υλικό που έχει βγάλει. Αυτό είναι ιδανικό
για την παλαίωση. Μπορεί να κάνει και φωτοσκίαση, αλλά με δυσκολία. Δεν είναι το ιδανικότερο. Όμως, για να λειτουργήσει σαν υλικό, είναι τόσο παχύ, γι' αυτό και έχει ανθεκτικότητα και στον εξωτερικό χώρο. Έχει μεγάλη αντοχή στον εξωτερικό χώρο. Συγγνώμη, είπες για παλαίωση αυτό? Ναι. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε παλαίωση. Το αποτέλεσμα όταν στεγνώσει είναι ματ, αλλά δεν έχει δυσκολία στο να το δουλεύει σκέτο. Αλλού πηγαίνει περισσότερο, από αλλού λιγότερο, οπότε χρειάζεται έναν διαλύτη. Το γνωρίζετε αυτό που το χρησιμοποιούμε. Οπότε όταν βάλουμε μία σωστή ποσότητα επάνω σε αυτό, είτε το ανακατέψουμε, είτε το πάρουμε στην άκρη με το πινέλο μας, είτε την τελευταία στιγμή το έχουμε ξεχάσει και το ρίξουμε στο χρώμα που έχουμε βάλει στην επιφάνειά μας να την βάψουμε, μπορούμε. Καλώς το κορίτσι μας. Καλησπέρα Αθηνά μου, καλώς όρισες. Είμαστε καλά. Λίγο χοχουλιάζουμε σήμερα, είμαστε πιο... Ναι. Έχουμε βγάλει τα πανοφόρια μας, φοράμε τα πανοφόρια μας, τα κασκόλ μας. Στείλ το ένα. Λοιπόν, είναι ο διαλύτης, είναι τα medium τα υλικά και υπάρχουν και άλλα medium, θα σας πω αργότερα τι κάνουμε με αυτά, που μας βοηθάει να μας αραιώνει το χρώμα, να γλιστράει το πινέλο, να γίνεται πιο καλή. Ναι, ναι, Κική μου, πες το. Εάν βρέξουμε το πινέλο, Ναι. αν το έχουμε νομοτισμένο, δεν μπορούμε να το δουλέψουμε. Γιατί εγώ το έχω κάνει με το υλικό αυτό και κάθεται, ωραία. Είπα ότι το Νοτισμένο, δουλεύουμε, δηλαδή. το πινέλο μας έτσι κι αλλιώς το βρέχουμε πάντα. Ναι. Στρώνει, αλλά δεν κάνει το στρώσιμο αυτό που μας κάνει αυτό. αυτό, Και έπειτα το χρώμα μας το απλώνει, μας το μοιράζει και δεν δημιουργούνται πινελιές με αυτό. Απλώνει, ενώ αν το δουλέψεις και το δημιουργούνται πινελιές και σε κάποια σημεία, αν το πινέλο δεν είναι το σωστό, θα κάνει τόπους. Δηλαδή αυτό βάζουμε το χρώμα και αυτό μαζί και το Το χρώμα. βάζουμε αυτό για να μας βοηθάει να απλώνεται το χρώμα, κάτι που δεν χρειάζεται στο χρώμα αυτό. Δεν χρειάζεται. Και αυτό θα σας το αποδείξω. Δηλαδή, με το πινέλο, όλα αυτά που σας λέω, τα έχω δουλέψει, τα έχω μελετήσει. Κάθε υλικό που έρχεται στα χέρια μου, δεν υπάρχει περίπτωση να μην το ξετινάξω, να μην κάνω άλλες μίξεις, να μην κάνω τεχνικές, ώστε να σας δίνω τις οδηγίες που χρειάζεστε να το χρησιμοποιείτε σωστά. Πάνω σε επιφάνεια ξύλου μόνο. Όχι. Όχι. Παντού. Και σε γυαλί επάνω το έχω βάλει. Το κεραμίδι. Το κεραμίδι έχει πόρους. Η πέτρα έχει πόρους. Μπορούμε και σε plexiglass και σε πλαστικό και στο γυαλί. Δεν χρειάζεται να βάλουμε κάτι από κάτω. Αν θέλουμε να έχει μεγαλύτερη σταθερότητα, ναι. Μπορούμε να μου κάνετε ότι οι ερωτήσεις σας βγαίνουν, γιατί είναι... Λοιπόν, το γυαλί, αν το βάλουμε σκέτο με αυτό, κάποια στιγμή, αν θα βραχεί, ενώ έχει ανθεκτικότητα και στον εξωτερικό χώρο, λόγω του ότι δεν έχει πόρους να το αγκαλιάσει, κάπου λίγο να το ξύσουμε θα φύγει. Μπορούμε να βάλουμε αστάρι, το διάφανο το αστάρι, να το αφήσουμε ένα 24ωρο να δέσει καλά και μετά να βάλουμε πάνω, να το ξέρετε το διάφανο το αστάρι. Για το γυαλί αυτό. Εγώ το ξέρω. Όχι. Φέρε και τις τουντού και τις καντένς. Και τις καντένς. Αφροδίτη, το αραιώνουμε όταν κάνουμε φωτοσκίαση ή και στο βάψιμο. Αυτό. Ναι. Δεν αραιώνουμε τίποτα. Με το μύκτη. Πάντα. Που στο βάψιμο Και στο βάψιμο. Και στο βάψιμο. Και στο βάψιμο. Και στο βάψιμο. Το αστάρι το βάζουμε στο γυαλί. Λοιπόν, είναι τα αστάρια, το ένα είναι της τουντού και το άλλο είναι της καντένς. Είναι διάφανο. Αυτό το αστάρι έχει τη δυνατότητα να μας καλύπτει μια επιφάνεια, αν έχει παλιά βερνίκια ένα έπιπλο επάνω
και είναι ηλιασμένο φυσικά, γιατί αν έχει χοντράδες σίγουρα θα το ξύσουμε, γιατί ο κόρπος μας θα φανεί, η δουλειά μας θα φανεί άσχημη στο τέλος. Μπορούμε να το καλύψουμε με αυτό το βερνίκι, με αυτό το αστάρι μάλλον, δεν είναι βερνίκι, συγγνώμη. Το αφήνουμε ένα 24ωρο και μπορούμε να επέμβουμε πάνω με όποια τεχνική θέλουμε, ώστε αγκαλιάζει τα υλικά που θα βάλουμε και σταθεροποιείται. Και φυσικά στο τέλος, αν θέλουμε, ανάλογα με το υλικό που θα βάλουμε επάνω, γιατί μπορεί να είναι και κοιμωλία. Η κοιμωλία είναι πιο ανθεκτική. Τα αντικείμενα που έχω φτιάξει εδώ με διάφορα υλικά, τα έχω φτιάξει με διάφορα υλικά μόνο και μόνο για να βλέπετε τις διαφορές και πώς λειτουργεί το κάθε ακριλικό. Τι δυνατότητες έχει. Συγγνώμη, γιατί το αφήνουμε τόσες ώρες στο αστάρι? Γιατί έτσι πρέπει να δέσει καλά, να δέσει πολύ καλά στην επιφάνεια. Εγώ έχω αυτό, αλλά δεν μου το έχει πει κανένας και όσα τα πέρασα, επειδή ήθελα γρήγορα, μου γρατσούνι σαν φλούδα φεύγει. Αυτό. Ναι, αλλά το έκανα αμέσως, δηλαδή δεν πέρασε. Όχι, γι' αυτό. Έχω περάσει ένα σετ πορσελάνης με αυτό το αστάρι και το έχω αφήσει για να είναι έτοιμο. Είναι σαν να μην έχει αστάρι επάνω του, αλλά η επιφάνειά του είναι έτοιμη για να δεχτεί τις τεχνικές που θέλω να κάνω. Και δεν φεύγει με τίποτα. Έχει ενσωματωθεί με την πορσελάνη και έχει γίνει ένα. Μα μου έκανε εντύπωση γιατί έχω κάνει δύο δεκάλια. Το ένα δεν το έκανα αμέσως, γιατί δεν είχα το χρόνο. Και το άλλο το στέγνωσα και το έκανα αμέσως. Κύριε Γιάννη, πετάτε αυτό για να μας μπερδεύει. Δηλαδή, στυλό. το άλλο και να το ψήσεις. Δεν βγαίνει, ναι. Είναι ο χρόνος. Καλώς τον Ηλία μας. Καλώς τον καλλιτέχνη μας. Ναι, μπαίνεις. Φυσικά. Επειδή είναι όλο γυναίκες, μην φοβάσαι, πάρτε στον αέρα. Ο Γιάννης γι' αυτό είναι έτσι όρθιος, μας τον έχει πάρει τον αέρα. Ψηλά το κεφάλι. Εντάξει, ποιες επιφάνειες είπες, εκτός από το γυαλί. Αυτό μπορεί να κάνει. Αυτό είναι αστάρι. Αυτό ήθελα να ρωτήσω, ότι είναι Αστάρι και που βερνικωμένο και διαλύει τέτοια. πορόδια Ναι, επιφάνεια. Δηλαδή, να κάνω ερώτηση για να. Ναι. Επειδή το ξέρω εγώ. Μπορούμε, αν θέλουμε, να το βάλουμε σε λάκα επάνω που είναι πολύ γυαλιστερή, Φυσικά. χωρίς να τρίψουμε και να κάνουμε τεχνική. μπορούμε. Αυτό. Ναι, είναι σημαντικό αυτό, γι' αυτό το είπα. Σε κεραμική δεν χρειάζεται. Είναι πολύ Όπου δεν έχει χώρο. Μιλάμε για λία επιφάνεια που θέλεις μετά να τη δουλέψεις. Γιάννη, θα μας φέρεις Σουρφασέ το λέει. Σουρφασέ θα πει το πρώτο χέρι. Η παλιά οι αυτοί που είχαν τα πιστόλια και περνάγαν σουρφασέ και μετά περνάγαν τα βερνίκια για να κρατάνε τα βερνίκια. Και φυσικά αυτό κάνουν την ίδια δουλειά. Τι μου είπατε? Δύο αστάρια σαν εταιρεία. Εγώ δεν είπα ακόμα, εγώ θέλω τις Κάνουν την ίδια δουλειά, απλά το ΕΝ υπάρχει διαφορά. Η κατεύθυνση είναι πιο φθηνή. Όποιο θες. Είναι πιο ακριβή. Κάνουν την ίδια δουλειά. Την ίδια δουλειά Αυτό κάνουν. που προτείνω είναι αυτό. Αυτό το παίρνουν οι κυρίες που το θέλουν γιατί λατρεύουν την ντουντού και είναι εκεί. Από εκεί και πέρα κάνουν την ίδια Να δουλειά. υποθέσω ότι όταν μιλάμε για έκοπλα χρειάζεται μικρή ποσότητα, έτσι. Δηλαδή, Δεν θέλει. Ένα πέρασμα. απλώνει εύκολα. Απλώνει τόσο εύκολα και η ποσότητα είναι αρκετή αυτή για να κάνεις Θέλει το πινέλο, θέλει ένα απλό, έτσι. πινέλο Δεν θέλει κάτι απλό περίεργο. αλλά μαλακό. Μαλακό. Θα προσέχετε γιατί βλέπω πολλές κυρίες, δεν λέω για σας, αλλά και στα σεμινάρια που έρχονται, φέρνουν εχθές συγκεκριμένα που είχαμε το σεμινάριο της παλαίωσης, πραγματικά ένα πολύ ωραίο σεμινάριο. Το οποίο το είδαμε τελευταία ώρα και ήταν Κάναμε πολλή δουλειά, πολλή λεπτομέρεια, κάναμε πολλές διαφορετικές εμφανίσεις. Κάναμε πολλά σκασίματα, κάναμε με λεπτό πινέλο, κάναμε πολλές εφαρμογές. μετά Γιατί δεν υπάρχουν εδώ, η κάθε μία το το πήρε. δικό της Ωραία, ωραία, εντάξει. Απλά η Μελίνα ήταν. Η Μελίνα έχει ένα κουτί εδώ. Εντάξει, όχι Έφτιαξε τώρα, ένα απλά κουτάκι να μετά. το δούμε, ναι. Η Αγάπη ήταν, αλλά έγινε πολύ ωραία δουλειά, πραγματικά.
η κάθε μία και φέρανε τα πινέλα τους. Τα χοντρά τα πινέλα τα έχουμε για τα αστάρια. Μην χρησιμοποιείτε ακριλικά χρώματα. Εκτός αν θέλετε να κάνετε ένα πασάρισμα, να πάρετε μετά ένα σκουντάρι ή ένα ρολάκι τέλος πάντων για να στρώσετε το χρώμα. Να κάνω. Ναι. Το σεμινάριο που κάναμε στο Ιταλί με το αστάρι το άσπρο. Ναι. Αν περνάγαμε και αυτό πριν, θα ήταν ακόμα. Όχι, δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Άλλη είναι η δουλειά. Όμως το διαφάνεια αντί να φαίνεται άσπρο, θα μπορούσαμε να βάλουμε το αστάρι. Δικό σου ήταν αυτό, το είδα χθες. Αυτό είναι με κοιμωλία. Κάναμε τα μεγάλα τα μπαουλάκια και ήταν πολύ πιο ωραία. Αυτό ναι, δεν είναι. Είναι κάτι απλό και συνηθισμένο. Το τελείωσες, ωραία. Τα μπαούλα τα μεγάλα, γιατί είναι πολύ σημαντικό μια τεχνική όταν γίνεται, να γίνεται στην επιφάνειά της, εκεί που δένει. Και αυτό είναι καλό, αλλά τα μπαούλα τα μεγάλα είχαν αέρα και τραβήξαμε μαυρίσματα, λερώματα, κάναμε σκασίματα, σπασίματα. Το μόνο που έψαχνα να βρω τη ράσπα εχθές, για να ξύσουμε τα κουτιά, να τα κάνουμε ότι είναι καρμένα, ήταν στο καλοριφέρ πάνω και δεν την είχα πει. Αλλά δεν πειράζει, θα τους χρωστάω το ξύσιμο. Για να δω και εγώ λίγο. Πότε να το ξέρεις. Πριν κάνουμε την παλαίωση, θα το φέρει στο κουτί μια μέρα, την έχω εδώ τη ράσπα. Θα μπορούσαμε και στη Μελίνα να το κάνουμε, αλλά η Μελίνα μπορεί. Αυτό είναι με ακριλικά. Όχι, με κοιμωλίες είναι. Με κοιμωλίες. Με φλερ. Φλερ, σήμερα. Έχετε ερωτήσεις. Είναι το βασικό υλικό, το ακριλικό, που μπορούμε να το μπλέκουμε με πολλές άλλες τεχνικές. Οπότε, ό,τι ερωτήσεις θέλετε και θα σας κάνω εγώ και κάποιες εφαρμογές για να δείτε και τις ιδιαιτερότητες. Θα κάνω λίγο φωτοσκίαση που ξέρω ότι σας καίει αυτό το κομμάτι. Η φωτοσκίαση. Κάποια άλλη φορά θα κάνουμε ζωγραφικά εφέ, γιατί όλα μαζί δεν γίνεται. Θα κάνουμε όμως ζωγραφική σήμερα. Μία ζωγραφική έτσι εφόλης της ύλης για να δείτε τη λειτουργία των υλικών. Λοιπόν, Θα δώσετε και από εκεί να το δούμε. ακριβώς πίσω σου είναι η ράσπα στο καλοριφέρ επάνω. Εδώ πέρα ρωτάει η Μάγδα τι χρώματα έχει βάλει εδώ. Εδώ έχουμε δουλέψει τα Τι υλικά. Ναι. Δουλέψαμε κοιμωλίες. Δουλέψαμε ό,τι ήθελε ο καθένας. Και θα σας πω ποια είναι τα χρώματα που μπορούν να κάνουν όλες αυτές τις δουλειές. Λοιπόν. Το γαλάζιο είναι φλερ, έτσι. Ναι. Το καφέ είναι κοιμωλία. Όχι, το γαλάζιο δεν είναι φλερ. Α, δεν είναι κοιμωλία. Είναι το ανοιχτό το χρώμα. Αυτό δεν έχεις βάλει. Ωραία. Έχει χρησιμοποιήσει αυτό ένα καφέ χρώμα από κάτω φλερ και τα γαλάζια είναι η οξύδωση. Έχουμε κάνει και οξύδωση. Η οξύδωση δεν την ξέρετε εσείς. Θα σας δώσω, η οξύδωση είναι αυτό που όταν βρέχεται ή παλιώνει κάτι ή σκουριάζει, που δημιουργεί ένα μούχλιασμα, αυτό που όταν έρχεται σε επαφή με το οξυγόνο και δημιουργεί πρασινίλα. Αυτό το μούχλιασμα που λέμε. Σεμινάριο, κορίτσια, σεμινάριο. Οξυδώνεται. Θα το κάνετε σε οξύδωση, το δουλεύουμε συνέχεια. Το δουλεύουμε συνέχεια αυτό. Η οξύδωση είναι ένα πρόσθετο υλικό που το βάζουμε σε κάτι παλιό που θέλουμε να δείξουμε ότι έχει οξυδωθεί. Συνήθως με τη σκουριά που δουλεύουμε χρησιμοποιούμε και το powder, είναι της καντέν σε ένα υλικό, το powder, και κυκλοφορείται σε πολλά χρώματα πια, αλλά παράλληλα κάνουμε και άλλες τεχνικές. Θα σας τις πω στο μέλλον με το powder, επειδή είναι ματ σαν χρώμα, είναι όπως είναι η πούδρα. Όπως είναι η πούδρα. Αν πάρετε λίγο ακριλικό χρώμα και ρίξετε λίγο τάλκ μέσα και το ανακατέψετε,
θα δείτε ότι θα γίνει έτσι. Δεν θα είναι η ανθεκτικότητα αυτή που έχει το powder, γιατί δεν το έχουν φτιάξει τυχαία. Δεν θα κάνει 100%, δεν θα είναι τόσο ανθεκτικό. Ναι, γιατί έχουμε κάνει εμείς μία μίξη, αλλά όταν θέλουμε να κάνουμε αυτό το αποτέλεσμα και θέλουμε, μπορούμε με λίγο τάλκ να το δουλέψουμε, αλλά δεν θα έχει την ανθεκτικότητα που έχει αυτό. Αυτό έτσι και μπει τελείωσε. Όπως τα χρώματα τα ακριλικά. Και να θες να το βγάλεις δεν βγαίνει. Για να δημιουργήσουμε όλα καλά. Εκείνα που είπα. Να σε καλά, Ηλία μου. Πετύχανε αυτά που είχαμε πει. Φύγανε. Στο καλό. Καλή συνέχεια. Ναι, θα έρθουμε εκεί. Ο Ηλίας είναι διακοσμητής. Και έρχεται τακτικά και με ρωτάει πάντα, βγάζουμε ιδέες και τα υλικά και έχει πάρει πολύ σημαντικές δουλειές. Όπως και πολλοί κόσμος, πάντα περιμένω τις Χάρη της δασκάλας, να το ξέρετε αυτό. Έχουν κάνει πολύ ωραίες πωλήσεις. Πολύ ωραίες πωλήσεις έχουν κάνει. Δεν είχε έρθει και στην Πότρα. Ναι, πάνε οι μπότες τις πούλησε. Και κάναμε και άλλα σχέδια, πιο ιδιαίτερα για να είναι πιο διαχρονικά. Είτε στο καφέ δίπλα που σου έκανε αντίπραξη στις μπότες. Λοιπόν, όταν μπαίνει κάποιος, όταν ήρθαν από την Καντέμς στην έκθεση η Οσλέμ και η Σεμπό, ήρθαν εδώ, μου λένε οπωσδήποτε πρέπει να σε δούμε για να μιλήσουμε κτλ. Πήγαμε δίπλα, γιατί εδώ το μαγαζί ήταν, θυμόσαστε σε τι κατάσταση ήμασταν. Και πήγαμε δίπλα. Με το που μπαίνουμε μέσα, μου λέει η Οσλέμ, γιατί ήταν η Οσλέμ η δική μου. Οσλέμ σημαίνει νοσταλγία στα ελληνικά. Λοιπόν, Οσλέμ είναι η γυναίκα του γιού μου. Ναι, την είδα. Και Οσλέμ είναι και η ιδιοκτήτρια της Καντέμς. Μπαίνουμε μέσα και μου λέει, εδώ μέσα μυρίζει και η ματιά Αφροδίτη. Της άρεσε πάρα πολύ σαν χώρος, γιατί είναι κλασικός, με σκαλιστά έπιπλα, και όντως... Εγώ πίνω καφέ εκεί. Ναι. Και αυτή ρωτώντας την πέντε. Λοιπόν, και όντως έχουμε κάνει κάποια πράγματα εκεί. Οι μπότες που λένε τα κορίτσια εδώ, τις πλάκωσε ο Γιάννης και τις έκανε ντεκόρ. Τους έφτιαξε έναν μεγάλο καθρέφτη που έχει μέσα, τον έκανε οξύδωση, κάτι άλλα κάδρα. Η Μάχη, η άλλη κυρία, τις έχει φτιάξει για το νερό, κάνουν μπαζάρ εκεί και πηγαίνουν γυναίκες εδώ, κλείνουν το χώρο εκεί και κάνουν μπαζάρ. Τους έφτιαξα κι εγώ κάποιες ιδέες και ένα πίνακα που αρέσει πάρα πολύ αυτός ο πίνακας. Έχει ιδιαίτερη τεχνοτροπία και τους εντυπωσίασε το γεγονός και το σερβίρισμά τους είναι πάρα πολύ καλό, με τον καφέ και ένα γλυκό του κουταλιού πάντα, όχι μελόπιτα, όχι, δεν θυμάμαι τι άλλο μας είχαν φέρει εκεί, εν πάση περιπτώσει. Και όντως στο μαγαζί αυτό υπάρχουν πράγματα που θα τα δείτε και μπορείτε να παίρνετε και ιδέες. Μη σκέφτεστε με παροπίδες, ανοιχτείτε σε χώρους που πηγαίνετε. Ακόμη και για ένα καφέ που πάτε κάπου, όταν πάτε για καφέ, ρίξτε κάτι μέσα διακοσμητικό στην τσάντα σας, κάτι θα δείτε. Στη γωνία δεν είναι? Θα τους φτιάξετε, Όχι τις ρωτώντες μέσα. Είναι πολλές οι γυναίκες που έχουν κλείσει τέτοιου είδους δουλειές. Μπορείτε να επεκταθείτε, έχει απλωθεί τόσο πολύ, αλλά το θέμα είναι ότι θα πρέπει να γίνεται επιμελημένη δουλειά, να γίνεται καλή δουλειά για να πουλάτε. Για να, εάν κάνουμε αρπακόλα δουλειά, δεν έχει νόημα. Κολλάμε μια χαρτοπετσέτα και τι έγινε. Θεωρείτε σεμινάριο ή θεωρείτε δουλειά? Θα κολλήσεις τη χαρτοπετσέτα, αλλά συνόδευσέ την, βρε αδερφέ, και με κάτι ακόμη. Αυτό το κάτι, αυτή τη λεπτομέρεια που θα κάνει τη διαφορά. Πάρε αυτή την έρμητη χαρτοπετσέτα που την έχουμε δει
σε 100 σχέδια επάνω το ίδιο. Διαφοροποιήστε. Μάθαμε λίγο ζωγραφικού άνθρωπο. Αλλάξτε το τριαντάφυλλο της χαρτοπετσέτας, κάντε το μια μαργαρίτα, κάντε το ένα άλλο λουλούδι, αλλάξτε τα χρώματα του λουλουδιού, ώστε παίρνει άλλη μορφή. Μην γίνονται όλα ίδια. Γι' αυτό και ο κόσμος έχει κορεστεί και λέει πω ίδιο πάλι θα γίνει, έτσι θα γίνει. Όχι το ξυλοκοπείς, όχι. Εντάξει, όλα είναι καλά, αλλά κάπου λίγο και το μυαλό μας να δουλεύει, γιατί υπάρχουν και άλλα πράγματα που μπορούμε να φτιάχνουμε. Και τώρα μοιράζω τα αγωνία. Έχετε περάσει βερνίκερ. Δεν έχει τίποτα. Αυτή η ηλία υφή είναι από τις βολιές. Όχι, θα σας πω από τι είναι. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω τη ράσπα και όταν θα πάρω το υλικό στα χέρια μου για να καλύψω τα αραγίσματα, τότε θα σας εξηγήσω τι είναι και τι κάνουμε. Τι κάνεις? Το καταστρέφω. Εκδικείται τη Μελίνα που τη βασανίζει. Άσε, μέσα της θα με βρεις. Δούλευε εσύ και άστινε. Ότι θα σου κάνει κάτι καλό, Ότι θα μου το καταστρέψει. Και η καταστροφή που κάνει, ωραία καταστροφή. Είναι τα χέρια του. Ποιο Γιάννη? Για να το δω. Το τραβάει το τραβάει. Για φέρτε με. Ποιος το έχει κάνει? Α, της Κικής. Α, είναι το κουρτινάκι. Ναι, είναι η κουρτίνα. Ναι, δεν το είδα. Ήταν να έρθει και η Κική απόψε, αλλά λόγω του καιρού ή κάτι της έτυχε. Θα καθόμασταν εδώ μαζί μας για να δουλέψουμε λίγο τα ακριλικά, εκείνη λίγο με την Manstro. Τι να το κάνω? Μπορώ να κάνω το βερνίκι. Θα σου δώσω το τηλέφωνο της. Έτσι κάνεις. Είναι ζωγραφική μονοπινελιά. Βοηθάει πάρα πολύ. Είπε ότι δεν είναι η πορσελάνης, είναι Έχει ακριλικά. ένα χάρισμα, Το ακριλικό πάνω εκεί δεν θα πιάνει όπως έχει πιάνει. καλαισθησία. Αυτό μου αρέσει. Έρχεται και εκεί, παιδί μου. Ότι χρησιμοποιεί. Ανάτι. Δεν το πιστεύω. Καλά. 1000 χρόνια θα ζήσει. Καλά, μην Δεν λέγαμε το ότι δεν θα έρθεις. πιστεύω. Λοιπόν, Εσένα λέγαμε. Ναι, 1000 χρόνια θα ζήσεις. είναι όλοι μάρτυρες. Και συνεχίζω ότι Καλώς το μ' κορίτσι αρέσει μας. πολύ η καλαισθησία της, για να καταλάβεις τι λέγαμε. Κοριτσάκι μου, ευχαριστώ. Καλά, εσύ Γιάννη. Κάνει πολύ ωραίους κάτους συνδυασμούς χρωμάτων Α, ωραία, χρειάζονται. και κάνει κομψή δουλειά. Δηλαδή μπλέκει το ένα με το άλλο πολύ όμορφα, πολύ γλυκά, ζεστά. Και αυτό μου αρέσει πολύ. Δεν μπορώ να μου. Αλλά κατά φωνή αλήθεια σε έλεγα ήρθε και το πουλί. Δεν θέλουν, άρα είναι εντάξει. Γύρισε το κουτί, Η ρήμα είναι διαφορετική. κοπελιά. Γύρισε το. Μετά δοκιμάζω στην άκρη ένα φιλαράκι. Έφυγε. Αμέσως. Και λέω τώρα τι να κάνω. Το φέρνω και από εδώ να το δούμε. Για να βεβαιωθώ. Φέρτε το κουτί να το δουν από εδώ και τα κορίτσια. Πόσο να τους ψήσω. Για Τον κόκαλο. Αυτό το υλικό της πορσελάνης θέλει 21 μέρες να σταθεροποιηθεί, αν δεν τις ψήσεις. Ναι. Οπότε άστες μέχρι να πουληθούν και αυτά θα περάσουν οι μέρες. Αύριο θα πουληθούν. Ωραία, μέχρι Πόσες μέρες είναι? Πρέπει να είναι 15 μέρες, πρέπει να είναι. Το πάω και να φύγω. Τι του κάνε. Πάει το κουτί. Πάει το κουτί. Μισή ώρα στους 120 βαθμούς. Δεν χρειάζεται να το περάσει τίποτα άλλο. Και από τις 4 πλευρές θα το κάνεις, Όχι ακριβώς. Λίγο από εδώ, λίγο από εκεί. Δεν είναι. Συνήθως δεν ψήρεται από όλες τις πλευρές. Το στένσιλ αυτό το έχεις κάνει όλα.
Αυτό δεν θα πει η κόρη. Το Merry Christmas. Λοιπόν, είδατε πώς το έκανα το κουτί. Να το δω και εγώ λίγο, σας παρακαλώ. Τώρα θα περάσω την πατίνα λίγο και θα σας απαντήσω στο ερώτημα αυτό, ότι το πιάσατε και είναι λίγο. Αυτό έτσι κάνει. Κάτι πάστε. Εκεί. Εκεί. Πολύ ωραία. Βερνίκι. Πατίνα. Τι πατίνα. Πρέπει να την έχω εκεί του κεριού. Είναι εκεί. Ναι. Δεν ξέρω τι είναι, είναι ένα άδελφο. Ριζόχαρτο είναι. Πινέλα έχει. Η κόρη μου ξέρει, δεν ξέρω. Θέλει από τα πινέλα τα παλιά που Ριζόχαρτο είναι δεν μέσα. είναι. Ούτε εγώ ξέρω. Καλά. Θα έρθει η ίδια και θα μας τα πει. Άλλη πατίνα είναι αυτή. Είναι η πατίνα που φτιάχνουμε με το κέρι. Έλα, δεν τα λέμε. Και τον πίκο. Δεν μπορείς να μην απαντήσεις. Ναι, μωρέ, ναι. Τι να πεις. Εγώ πραγματικά όπως δεν ξέρω, ξέρει η ίδια. Παιδιά, Γιατί δεν το έκανε και σπίτι. όσα Για και να να δω σου τι πούνε, έβαλε, ξέρεις. είναι Δεν το θέμα έκανε. φαντασίας. Ναι. Όσα και να σου Από πούνε. εκεί και πέρα μετά το στολίζεις μόνη σου Ναι, και το ναι, πας ναι. μόνη σου. Αυτό ναι, αυτό ναι. Κοιτάξτε τώρα τι θα κάνω. Α, μπράβο. Αυτό τι υλικό είναι που παίρνεις τώρα. Είναι κερί και μπίτουμε Α. που το ανακατεύω Α, εντάξει. και φτιάχνω. Το κερί, είπαμε, είναι ένα πολύ καλό καθαριστικό. Είναι το κερί που κάνουμε παλαίωση. Είναι αυτό που το χρησιμοποιούμε για βερνίκι, σε παλαιώσεις που κάνουμε. Και είναι ο μίκτης με το μπίτουμε που κάνουμε για να φτιάξουμε την πατίνα μας, ώστε όταν κάνουμε κρακελέ να μην στεγνώνει και μαυρίζει. Με το κερί μαζί το χρησιμοποιούμε άνετα, γεμίζουμε τις ρογμές μας και σαν κερί που είναι καθαριστικό το σκουπίζουμε, καθαρίζει και συγχρόνως λειτουργεί και σαν βερνίκι. Γι' αυτό το κουτί αυτό που πιάσατε έχει αυτή την υφή. Δεν παθαίνει κάτι, έχει τραβήξει το κερί. Όλο με το κερί αυτό. Ναι, έχει μπει η πατίνα αυτή που περιέχει κερί μέσα. Το περάσαμε και έχει κάνει... Αφροδίτη, αυτό για να καταλάβω είναι έτοιμο ή το δημιουργήσεις εσύ Όχι, με το το κέρι και με δημιούργησα το εγώ. μπίτουμε? Επειδή ερχόταν ο κόσμος Ωραία. Η και κερόσα, κάπου... η κερόσα είναι. Η κερόσα. Ναι, της Τουντού. Αυτό που πήραμε. Ερχόταν ο κόσμος και λέει, βρε Αφροδίτη, πάμε και μας δίνουν 100 πράγματα να πάρουμε. Τα έβλεπα αυτά που μου δείχναν, μα λέω, δεν χρειάζεται να παίρνετε τόσα πολλά. Θα μου πεις εσύ δεν θέλεις να πουλάς, σαφώς και τα πουλάω, αλλά με έναν σωστό τρόπο. Όταν εγώ αυτό το υλικό μπορώ να το χρησιμοποιήσω, γι' αυτό σας λέω, πάντα θα διαβάζετε, θα μελετάτε και θα ξέρετε τι αγοράζετε και τι σας προσφέρει το κάθε υλικό. Γι' αυτό και δεν είμαι αρνητική στο να μου φέρνετε άλλα υλικά, γιατί βλέπετε άμεσα το αποτέλεσμα. Για το κάθε υλικό μπορεί να είναι και ένα καλύτερο ακόμη, μπορεί να είναι και το χειρότερο. Αλλά έχω αποδείξεις για το κάθε τι. Οπότε, φτιάξα, φυσικά, και το χρώμα του παίρνει και καθαριστικό είναι και αφού Τι αναλογία Αφροδίτη βάζεις το μπίτουμεν? το μπίτουμεν το βάζω όχι να είναι σαν νερό, να έχει μια πικτικότητα. Ωραία. Ναι. Και εκείνο που δημιουργεί καλύτερη πικτικότητα είναι της καντένς στο ασφαλτού. Μπορεί να πίζει και να είναι δυνατό και να μυρίζει πάρα πολύ, αλλά για αυτή τη δουλειά είναι πολύ ωραίο. Με το κερί. Με το κερί. Διαφορετικά πίζει και πρέπει να το έχετε υπό παρακολούθηση, γιατί το μπίτουμεν είναι άσφαλτος.
Είναι άσφαλτο. Λοιπόν, τι έχετε προσέξει στους δρόμους όταν το φτιάχνουν αυτό? Δεν είναι καυτό. Δεν το βάζουν καυτό. Γιατί? Γιατί γίνεται ρευστό, λιώνει και μετά όταν κρυώσει δένει στην άσφαλτο. Το ίδιο πράγμα παθαίνει και αυτό. Όταν έχετε ένα τέτοιο υλικό και σας γίνεται πέτρα, σας πίζει, θέλει κάποια θερμότητα. Λίγο με το πιστολάκι να το κάνετε ή μέσα σε ζεστό νερό ή διαφορετικά. Τώρα δεν θα βάζουμε μπεν μαρί για να καιγόμαστε να κάνουμε δουλειά μπεν μαρί. Θερμότητα με το πιστολάκι λίγο ή παίρνω μία ποσότητα, την αδειάζω μαζί με άοσμο διαλυτικό και το έχω πάντα έτοιμο για να κάνω πιο εύκολη τη ζωή μου όταν θέλω τεχνική. Και το έχω και στο κερί και στο διαλυτικό και στο μπουκάλι, γιατί ανάλογα με το τι έχω να φτιάξω θα πάρω και το αντίστοιχο για να ταιριάσει στη δουλειά που θέλω να κάνω. Να ρωτήσω κάτι, Ναι. Αν βάζαμε το χωρίς το κερί, πάνω εδώ στο ριζόχαρτο, στο οποίο δεν είχαμε περάσει, το είχαμε κολλήσει απλώς. Θα μπορούσαμε μετά, όπως το κάναμε με το χαρτί, να το τρίψουμε. Θα κόλλαγε. Θα κόλλαγε, θα πέτρωνε. Και θα προφιόταν. Ακριβώς. Άρα πρέπει οπωσδήποτε. Και μετά. Ναι, για το χαρτί επάνω, γιατί στο ξύλο εντάξει, μετά το κάνουμε. Και μετά νομίζω δεν μπορεί να κουμπίσει νερό επάνω. Μπορώ να σας το αποδείξω. Πρέπει να έχω εκεί πέρα το μπουκαλάκι Αγγελικούλα. Ναι, έλα μου. Εκεί πάνω στα ράφια έχει κάτι υλικά εκεί που ήταν η πατίνα αυτή. Εδώ. Ναι, ένα μπουκαλάκι. Αυτό. Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι. Ναι. Η αναλογία που μπαίνει το κερί μέσα εκεί πόσο είναι, πόσο βάζουμε αυτό? Θα το καθορίσετε με το μάτι. Όχι όλο το βάζω το κερί. Λίγο από το ένα, λίγο από το άλλο. Το ίδιο βάζω το κερί. Θα κρατήσετε το μισό για να κάνετε τις παλαιώσεις σας καθαρό. Το πινέλο μου έτσι όπως είναι, αν είχα το κερί μου το υπόλοιπο, το σκέτο το κερί και το βουτούσα μέσα, μου καθαρίζει τα πινέλα. Είναι άριστο καθαριστικό. Όταν κάνουμε μια τεχνοτροπία σε ανάπηρους πίνακες και τα λοιπά, υπάρχει μια σειρά υλικών που τα χρησιμοποιούμε με τέτοιο τρόπο, ας πούμε όπως και της Ντεκομάνια, τη σειρά αυτή, που είναι το αλκοόλικα για το κρακελέ. Φιλίτσα, αυτό που έλεγες ότι θέλεις να το ξανακάνει. Το έχουμε ξανακάνει, αλλά να το κάνουμε. Είναι το αλκοόλικα, είναι το bitumen, είναι η γόμα αράμπικα που έχει και το κερί. Είναι τα 4 υλικά που είναι σημαντικά για αυτό το κρακελέ. Όμως, δεν σημαίνει ότι δίνοντας τόσα χρήματα θα κάνουμε μόνο κρακελέ. Και φυσικά αυτό το κρακελέ μας δίνει πάρα πολλές εφαρμογές και σας το έχω αποδείξει. Εκτός το κλασικό μικρό κρακελέ μεγάλο, έχω αποδείξει ότι βγάζουμε το τετράγωνο, βγάζουμε το ακατάστατο, βγάζουμε, να μην τα λέω όλα. Που είχαμε κάνει. Ναι, και συνεχίζουμε να κάνουμε. Όμως η σειρά των υλικών αυτών κάνει κι άλλες δουλειές. Το αλκοόλικα είναι βερνίκι αλκοολούχο. Που τι σημαίνει αυτό? Ότι εξατμίζεται γρήγορα και στεγνώνει πολύ πιο γρήγορα από το βερνίκι του νεφτιού. Το βερνίκι του νεφτιού θέλει πολλές ώρες για να σφίξει, για να στεγνώσει. Όμως μεταξύ τους δένουν. Το αλκοόλικα τώρα είναι βερνίκι αλκοολούχο που το χρησιμοποιούμε για τη συγκεκριμένη περίπτωση, αλλά μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και σαν ένα γρήγορο βερνίκι για να καλύψουμε ένα κρακελέ που κάπου βιαζόμαστε και το καλύπτουμε, αντί να βάλουμε βερνίκι νεφτιού. Όμως αυτό είναι γυαλιστερό και πολλοί δεν θέλουν να είναι γυαλιστερό. Θα σας πω το εξής, ότι είναι το μοναδικό αλκοολούχο βερνίκι που μπορεί να δεχτεί επάνω του ένα βερνίκι νερού. Οπότε αν πάρετε ένα βερνίκι νερού ματ, μπορείτε να το περάσετε επάνω και να μας βγάλει το έργο μας ματ. Και ας έχει μπει το αλκοολούχο, το βερνίκι, έχει εξατμιστεί, ενώ το βερνίκι του νεφτιού δεν μπορεί σε καμία... Να και η κετούλα που είπαμε για την κουρτίνα. Καλά στην. Εγώ νόμιζα ότι δεν θα έρθετε.
Και ξεκινήσαμε χαλαρά να μπούμε σε πιο βαθιά νερά, αλλά τώρα θα... Ό,τι θέλετε. Όχι, εγώ είπα θα έρθω. Ναι, γιατί ήταν έτσι έβλεπα και έτσι. η ώρα, είδα και τον καιρό έτσι. Όχι. Νόμιζα ότι... 6.30 δεν μου είπες ότι αρχίζουμε. 6. Λοιπόν, και 6.30, όχι 6.30 είπα για σας, μέχρι να ξεκινήσουμε εμείς, οπότε είχατε το περιθώριο να έρθετε. Το αλκοόλικα είναι το Λουσίντα. Λοιπόν. Όχι. Όχι, καμία σχέση. Το αλκοόλικα είναι ένα ξεχωριστό βερνίκι, δεν έχει σχέση. Λουσίντα σημαίνει βερνίκι γυαλιστερό. Είναι το βερνίκι, το λουσίντα, είναι στα ιταλικά η λέξη. Λουσίντα σημαίνει γυαλίζω, γυαλιστερό. Είναι το σατινέ που είναι, το σατινάτα που γράφει πάνω που είναι το ντεμί, ούτε μάτ, ούτε γυαλιστερό. Γιατί έχει το κερί, ναι. Μην μπερδεύουμε, ναι. Δεν μιλάω για νεφιού. Αυτή τη στιγμή μιλάω για αλκοολούχο βερνίκι. Η ορολογία, η λέξη λουσίντα μπορεί να πάει και στο βερνίκι του νεφιού και στο νερού. Είναι βερνίκι νεφιού, λουσίντα, δηλαδή γυαλιστερό, και βερνίκι νερού, λουσίντα, γυαλιστερό. Θα το βάλω τούμπα, να μίξει με λίγο νεύση να παρεώσω. Μπράβο. Αυτό είναι άλλο βερνίκι. Το αλκοολούχο είναι άλλο βερνίκι. Είναι ροζέ. Και φυσικά με όλα αυτά τα υλικά κάνουμε και άλλες τεχνικές. Επάνω σε πάστες, που αυτά θα τα δούμε λίγο αργότερα. Αν και τα έχουμε δουλέψει πια πάρα πολλά χρόνια, προχωράμε. Θα το κάνουμε και αυτό. Θα το κάνουμε και αυτό κάποια στιγμή. Και τώρα λίγο να προχωρήσω στην πατίνα. Αυτό μπορούμε να το δούμε τελικά, παιδιά. Η κουρτίνα. Ναι. Η κετούλα είναι εκείνη που θα μας κάνει αμέσως μετά τις γιορτές. Θα αναρτήσουμε το σεμινάριο. Ως αλκοόλικα. Φαντάσου από το αλκοόλικα έχει να σε παρακολουθήσει. Είναι εξέδεση στην Λοιπόν, προσέξτε το εδώ. Κορίτσια, θα ρωτάτε μετά, ακούστε. Το ξύλο, βλέπετε, και είναι άσπρο. Ναι, δεν μπορεί να μαυρίσει. Το κερί δεν επιτρέπει στο υλικό. Δεν επιτρέπει στο υλικό να ποτίσει και να μαυρίσει. Οπότε θα το σκουπίσω και πηγαίνω στην άλλη μου συσκευασία που είναι σκέτο. Το μπίτουμε. Να το, είναι και πηχτό. Για να το δούμε. Αυτό το μπίτουμε διαλύεται με νερό και αυτό. Όχι. Ναι. Τώρα θα δείτε τη χρήση και θα καταλάβετε, οπότε ησυχία. Όχι, θέλω να πίνει το πινέλο και πάντα τα λέει με το νερό. Δείτε πόσο μαύρο είναι και μου λερώνεται. Το λερώνω, γέμισα τις ρογμές. Θα βάλω και εδώ. Αν το αφήσω όμως πολλή ώρα θα πετρώσει. Και δεν θα βγαίνει εύκολα, αλλά με το κερί μπορώ να το κάνω. Το απλώνεις τώρα. Μου αρέσουν τα πολύ σκούρα. Αυτή είναι μια παλαίωση που... Όλα σκούρα σ' αρέσουν. Και εμένα όλο σκούρα. Μου αρέσει να σκουραίνουν οι άκρες, αλλά να σκουραίνουν πολύ. Έτσι όπως είναι τώρα. Σαν καμένο. Ναι, έτσι μου αρέσει. Η προηγούμενη εμφάνισή του ήταν σαν να είναι μια απλή κλασική παλαίωση. Δείτε τώρα πώς αλλάζει η όψη. Καλά έγινε. Τέλειο. Τώρα έριξε. Η Μελίνα το κοιτάει στραβά, δεν της αρέσει. Δεν σ' αρέσει. Πάει το κουτί σου. Μα είναι τα χρώματά μου αυτά. Προσπάθησα να το κάνω όσο πιο ανοιχτό μπορούσα γιατί δεν θα φώναζε. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Ναι, κοίταξε πόσο έδειξε. Σαν να έχει καεί. Οπότε είδατε ότι με το κερί τι λέγαμε
λέγαμε για την καρδούλα προηγουμένως. Είδατε πώς λειτουργούν. Εκεί που χρειάζεται θα μπει και το κερί. Εκεί που δεν χρειάζεται όμως το μαζεύεις. δεν θα μας κάνει τη δουλειά μας. Ξέρω, και εγώ είχα κάνει παλιά και το είχα κάνει. Δεν το ξέραμε, δεν το ακούσαμε ότι θέλει κερί. Λοιπόν, πρώτα ο Θεός να είμαστε καλά. Πιστεύω ότι σύντομα θα αναρτηθούν τα σεμινάρια, να έρθουν τα υλικά φυσικά, γιατί από ό,τι είδατε, έρχεται ο κόσμος που έχει μάθει το μαγαζί να το βλέπει φουλ από υλικά. Τι έγινε? Υπερκατανάλωση. Σε έχει άξιμα. Έχεις δίκιο. Φώναξε το να τα ακούσεις, θα πάρω και τηλέφωνο. Δεν έχουν να μας παραδώσουν, το πιστεύετε? Όχι, αλλά το κουτί είναι στον δρόμο. Περίμενα ότι θα ερχότανε έστω και χθες και σήμερα. Να δω μήπως έρθει και αύριο. Ποιο κουτί? Είναι για να περάσει αυτό. Τα τετράγωνα για τη στεφανοφύγια. Θα με πάρεις τηλέφωνο μόλις το φέρεις. Ναι, σου είπα ότι θα σε πάρω αμέσως τηλέφωνο. Λοιπόν, να μην ξεχάσω να σας πω, είπαμε για την άλλη Παρασκευή Να κάτσει η κυρία που είναι όρθια. να κάνουμε ένα τζιζ-μπιζ εδώ, ένα σουαρέ. Θα το πούμε έτσι. Θα βαθμολογήσω την καλύτερη μαγείρισα. Η κάθε μία μας θα φτιάξει από κάτι. Η Ιωάννα θα φέρει το τσίπουρο. Ναι, και κρασί. Και κρασί. Έχω και εγώ κρασί. Το κρασί το φτιάνουμε εμείς, εγώ και ο άντρας μου. Ωραία. Και αυτό το κρασί που έχω εγώ είναι Και τυρακί και το σπιτικότατο. κρασί. Οπότε θα το τιμήσουμε. Okay. Και μάλλον θα είναι και η Βικτόρια Κριτικό. που έχουν τα ζυμαρικά. Ρακί τη λέμε στην Κρήτη, δεν τη λέμε Τσίπουρο. Βραβεύτηκαν στην Ευρώπη. Ρακί, Η ρακί. Ελλάδα βραβεύτηκε σαν τα καλύτερα ζυμαρικά. Και θα, κατά πάσα πιθανότητα θα έχουμε σεφ εδώ, στη Πελοπόννησο. Θα έχουμε κάποιο σεφ εδώ και θα μας κάνει διάφορες γεύσεις να δοκιμάσουμε. Οπότε... Να φέρω και το έτερο. Ναι, είπα ίσως να μαγειρέψω κι εγώ. Για να δείτε ότι δεν είμαι μόνο καλή στη δουλειά, αλλά και η μαγειρική μου αρέσει πάρα πολύ. Την ώρα που είναι να κάνουμε την παρουσίαση, αντί για παρουσίαση θα κάνουμε το φαγοπότη. Θα κάνουμε ένα σάμαλι πολίτικο. Εγώ της είπα, ήρθες λάθος ημέρες και να της το λέω μέχρι να φύγει. Μπορεί να μας ξανάρθει. Θα καθίσει μέχρι τότε. Θα ξανάρθει. Δεν μπορεί να φύγει. Δεν μπορεί. Πρέπει να φύγεις. Έχει αφήσει το μαγαζί της και είναι... Αυτό δεν το σουγκάρι σου είναι νοκό. Όχι, στεγνό νερό δεν χρειάζεται να μπαίνει εδώ γιατί χαλάει. Βλέπετε. Κερί δεν έχει το σφουγγάρι, Αφροδίτη. Παίρνει όμως κερί. Δεν παίρνει κερί από το... Άμα θέλω από το πινέλο έχει κερί, λίγο να μπει επάνω με βοηθάει. Όχι, εκεί είχες βάλει και κερί. Εδώ έβαλα. Αυτό λέω και το σφουγγάρι παίρνει. Τελείως μαύρο και παίρνει. Μόνο τις γωνίες έκανες με το άλλο που έχει παραμείνει μαύρο. Με το κερί. Με το κερί. Αφροδίτη, έπρεπε να ξεκινήσεις έτσι με κερί στις χαρακές και μετά να βάλεις το... έπρεπε να το βάλεις αδιάλειτο. Ναι. Απλά το έκανα στην αρχή για να σας δείξω ότι δεν βάφει, δεν πιάνει. Επειδή έχει το κερί δεν πιάνει. Ναι. Νομίζω ότι σας έκανα ολόκληρο σεμινάριο, Ναι. Εγώ το είχα κάνει αυτό το σεμινάριο και το είχαμε ξεκινήσει με σκέτο και λέω τώρα... Κοιτάξτε, όταν λέμε παρουσίαση, για κάποιους άλλους το θεωρούν ότι η παρουσίαση πρέπει να γίνεται πατιούτε ένα ξυλάκι, δεν νομίζω ότι θα μπορούσα να το κάνω αυτό. Όταν ξεσηκώνεστε και έρχεστε από την άλλη άκρη, δεν θα μπορούσα να δείξω προχειρότητα. Και έπειτα να γίνει κατανοητό αυτό. Λοιπόν, θα μαυρίσω τώρα και τις γονίτσες που είναι γυαλιστερές. Τις βρήκες εκείνες τις γονίτσες? Που σου είχα δει μία. Τη μία, ναι. Όχι τη μία. Αν βρήκες... γιατί σας το είχα δώσει. Είχα πάρει το site, το είχα δώσει. Ναι. Όχι, ετοιμάζω κάποια άλλα.
περνάω την πατίνα επάνω και δημιουργώ στίγματα, λερώματα, έτσι. Δεν ακούτε, μιλάτε και μετά λέτε «Α, δεν το ακούσαμε, για ξαναπείτε το». Ναι, δεν θα πω άλλα. Αφοσιωθείτε στη δασκάλα και στο στόμα της, να δείτε τι καλά πράγματα λέει. Λοιπόν, νομίζω ότι άλλαξε η Ναι, πάρα πολύ. Έγινε πιο παλιό. Πολύ, πολύ. Και φυσικά αν θελήσουμε να δημιουργήσουμε ρογμές, τις κάνουμε με το ψηλό πινελάκι που κάναμε χθες, με γκρι, λευκό και σκούρο χρώμα, και φαίνεται ότι το ξύλο έχει ραΐσει και προχωράει το σκίσιμο πιο μέσα, το ραΐσμα. Ερώτηση τώρα. Πάνω στην επιφάνεια και μετά. Όχι, τέλος. Και να το πλύνω με έναν οπό πανάκι με το κουτί. Δεν θα πάθει τίποτα. Δεν θα πάθει τίποτα. Και αν στεγνώσει καλά και το περάσω ένα σκέτο κερί που είναι βερνίκι και τα αφήσω ένα 24ωρο και 2 24ωρα για να δέσει πάρα πολύ καλά, δεν θα έχει απολύτως κανένα πρόβλημα. Σκέτο κερί με σφουγγαράκι. Έχω ξανακάνει σε παλαιώσει Ναι, μετά τις γιορτές. Ναι, Αφροδίτη. Αφροδίτη. Με σκέτο σφουγγαράκι το κερί. Γιατί εγώ σε αυτό το σεμινάριο. Με πανάκι βαμβακερό. Σε αυτό το σεμινάριο το κουτί μου κάναμε επάνω το χαρτί, δεν το περάσαμε με τίποτα. Βρήκε στο ντουβάρι. Δεν το περάσαμε. Ναι. Γιατί είχαμε κάνει παλαίωση με πατίνα και κερί. Ναι. Ναι. Μπήκε το κερί επάνω. Όχι, επάνω δεν βάλαμε όμως τίποτα. Όπως ήταν το χαρτί, στα πλαϊνά κάναμε όλο αυτό. Τώρα μπορώ να το περάσω κερί. Φυσικά και μπορείς, ναι. Γιατί είναι το χαρτί σκέτο. Θυμάσαι που κάναμε με πάστα λίγο ένα στένσιλ που το είχα φέρει την επόμενη μέρα και κάναμε ένα στενσιλάκι με την πάστα και είχα βάλει τις γωνίτσες αυτές τις όμορφες που είχα. Το υπόλοιπο όμως είναι σκέτο χαρτί. Σκέτο κερί. Χωρίς... Ή ένα ματ βερνίκι. Προτιμώ το κερί. Προτιμώ το κερί, ναι. Θα δώσει άλλο. Σκέτο κερί. Χωρίς χρώμα μέσα, χωρίς μπίτουμεν, χωρίς τίποτα. Ωραία. Το ίδιο πράγμα. Το ίδιο είναι μεταλλικό. Ναι, αυτή το λέει. Όρος, ξενικός όρος. Άσφαλτος, πίσα. Επειδή έχει κερί μέσα η πατίνα, το πινέλο μου καθαρίζεται, είναι μαύρο. Αν το βουτούσα τώρα στο κερί, θα επανερχόταν στο χρώμα το φυσικό. Και ένα υλικό που έχει με το άρωμα της βανίλιας για καθάρισμα, και αυτό κερί είναι. Αυτό είναι που είπα προηγουμένως, στις δεκομάνια. Ναι, το ίδιο πράγμα δεν είναι. Κερί είναι και αυτό. Κερί είναι και αυτό. Υπάρχει και πιο ωραίο. Λοιπόν, να προχωρήσουμε λίγο, από εδώ να έρθει η Κική να καθίσει ή να... Αφροδίτη, εκείνο που έγινε, έκανα ένα βιβλίο. Αυτά τι είναι? Πολύ ωραίο. Το πέρασα 2 φορές στο Φρεντήλα Καμπάνα. Και έγινε, θα βάλει μια κυρία εποχή. Ανάπροσπε. Τα θα κάνει σαν γελία. Ναι, πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Το θρυντιλάκι. Προχωρώ στα επόμενα ακριλικά. Ξεφύγαμε τελείως από το θέμα μας. Προχωρώ στα επόμενα ακριλικά. Αναφερθήκαμε στο απλό ακριλικό της Τουντού που είπαμε είναι το οικονομικό, είναι ρευστό, δεν έχει καλλιπτικότητα σαν ακριλικό. Πήγαμε στην Cadence που είπαμε ότι είναι τόσο παχύρευστο, είναι έτσι φτιαγμένο αυτό το υλικό που είναι ιδανικό για τη ζωγραφική one stroke ή και σκέτη ζωγραφική, η painting που λέμε μπορούμε να το κάνουμε, και φωτοσκίαση και βάψιμο επιφάνειας, δεν κάνει για παλαιώσεις. Έτσι. Και μιλήσαμε για το steel mat που στα χέρια της Κικής και αυτό το υλικό δουλεύτηκε one stroke και το έκανε αντικέ. Είναι αυτό που σας έλεγα ότι μπορεί και δένει πράγματα όμορφα και γίνονται σικάτα. Και παραδοσιακά να είναι τα κάνει σικάτα, λόγω του σωστού συνδυασμού και της καλαισθησίας. Και αυτό παρέμβαση είναι κοιμωλία. Όχι.
Είναι ματ, είναι τόσο ματ. Και εδώ λέει, ναι, και εδώ λέει κυμολία, αλλά τα συστατικά που έχει μέσα δεν κάνει κυμολία. Δεν έχει καμία σχέση. Έχει το συστατικό που μας παρουσιάζει ματ, όπως είναι και η τουντού. Λέει ότι είναι κυμολία. Δεν είναι κυμολία, είναι η απομίμηση, η παρουσίαση του υλικού που φαίνεται κυμολία. Ωραία. Αυτό ήταν ωραίο το τεχνίσαμε. Ναι, ναι. Και πάμε στο επόμενο ακριλικό. Καταρχήν, τα φλερ της τουντού έχουν μία μοναδικότητα σαν υλικά. Είναι έτσι φτιαγμένα και μελετημένα. Όταν είχα πάει στο Μιλάνο, μου είχε μιλήσει ο ένας από τους ιδιοκτήτες της τουντού, ο Φάμπιο, και μου έλεγε ότι 5 χρόνια κάνανε για να βγάλουν τη σωστή ποιότητα αυτού του υλικού. Και πραγματικά είναι μαγεία. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Απλώνει με το πινέλο και φεύγει. Δεν θέλει τίποτα βοηθητικό, είναι σταθερό σαν χρώμα. Αλλά φυσικά είναι το ακριλικό, μπορούμε να διακοσμήσουμε τα έπιπλά μας, τους τοίχους μας, τα πάντα μας. Μπορούμε και φωτοσκίαση να κάνουμε. Έχει το βοηθητικό υλικό μέσα του, ώστε απλώνει το χρώμα και μας βοηθάει. Σε σχέση με αυτό που το βοηθάμε με το υλικό, το άλλο που μίλησαμε προηγουμένως. Και φυσικά το ίδιο υλικό είναι ο διαλύτης που χρησιμοποιούμε για την one stroke. Με το πινέλο μας, ώστε να γλιστράει και να ελύσετε το πινέλο μας, μέσα από το χέρι μας φυσικά, αλλά να ελύσετε το τρίχωμα του πινέλου και να μας βγάζει αυτή την ομορφιά που μας... Για το φλερ μιλάς τώρα, ότι για το λέγαμε πριν, ναι. Συγκρίνει τα δύο. Και πάμε το τώρα... δεν δουλεύετε με τίποτα, έτσι είπες. Ναι. Δεν χρειάζεται τίποτα. Ωραία. Είναι πραγματικά ένα υλικό που δεν χρειάζεται να σχολιάσεις τίποτα. Και με αυτό κάνεις one stroke. Αν θέλουμε, ναι. Δεν το έχω δοκιμάσει. Δεν το έχεις δοκιμάσει. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην το κάνουμε και one stroke. Όμως μπορούμε να κάνουμε και παλαίωση με το one flare. Είναι το ιδανικό υλικό για παλαίωση. Για τη διακόσμηση σπιτιού επίπλου, τα πάντα μπορείς να κάνεις. Μας ρωτήσω κάτι, έχω δείξει στο βάζο που φτιάξαμε το τέλα, τη μαύρη, και στο κάτω μέρος αυτό έβαλες που λες ότι το έκανες. Όχι, τώρα πάμε στο επόμενο. Και πάμε τώρα σε ένα άλλο ακριλικό που πολλές δεν το έχετε δει ζεστά, δεν το έχετε προσέξει. Το multicolor. Που είναι το multi. Είσαστε λίγες αυτές που ξέρετε το multi. Είναι ένα πολύ ιδιαίτερο ακριλικό που θα σας δείξω λίγο εδώ. Νομίζω, επειδή αναπτύξαμε το θέμα που δεν ήταν οικική εδώ, για την one stroke, τι δυνατότητες έχει, επειδή μπαίνει σαν τεχνική πιο τελευταία, επειδή ο κόσμος θεωρεί ότι είναι πολύ δύσκολο να ζωγραφίσει, και μπαίνει στο κομμάτι της ντεκουπάζ ή διακόσμηση με ντεκουπάζ, και μέσα σε ένα μάθημα μαθαίνει μια τεχνική και μετά προχωράει σε μια άλλη που του αρέσει να εξελίσσεται και να κάνει διαφορετικά πράγματα, η one stroke θέλει μια σειρά μαθημάτων. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι θα γίνετε οι ζωγράφοι. Εάν θέλετε να γίνετε οι top ζωγράφοι, σίγουρα θα παρακολουθήσετε μία σειρά μαθημάτων και μία άλλη σειρά μαθημάτων και μία άλλη σειρά μαθημάτων. Εάν θέλετε να τη χρησιμοποιήσετε συμπλήρωμα σε αυτό που αγαπάτε και κάνετε τη διακόσμηση ή την ντεκουπάζ, είναι αυτό που σας έδωσα το παράδειγμα, ότι η ίδια πανομοιότυπη χαρτοπετσέτα ή ό,τι και αν είναι αυτό, το ίδιο τριαντάφυλλο, ας κρατήσουμε το φύλλο του και ας το κάνουμε νάρκισσο, ας το κάνουμε ορτανσία, ας το κάνουμε μια μαργαρίτα. Αμέσως μας φτιάχνει τη διάθεση, γιατί έχουμε βαρεθεί να βλέπουμε το ίδιο σχέδιο και επεμβαίνουμε καμουφλάροντας το διπλανό του λουλούδι με 4 φυλαράκια καινούρια και με ένα άλλο λουλουδάκι, οπότε έχουμε το σκελετό. Και όταν υπάρχει ο σκελετός, γίνεται πολύ εύκολα η ζωγραφική αυτή. Γιατί έχουμε μάθει 5 φύλλα, έχουμε μάθει 5 λουλούδια, αποκτά και η καθεμία την εμπειρία της και με τη φαντασία της μπορεί μέσα από το πλαίσιο αυτό που έχει το σχέδιο
να εφαρμόσει επάνω και θα σας είναι πιο εύκολο. Και έπειτα το χέρι σας θα απλώνει από μόνο του και θα κάνει μόνο του συνθέσεις. Οπότε κάπου ενδιάμεσα είναι καλό να το μάθετε. Θέλετε να μάθετε μόνο φύλλα, κάντε ένα μάθημα και μάθετε τα φύλλα. Όταν θα μάθετε αυτό το φύλλο και θα λυθεί το χέρι σας, σίγουρα θα θελήσετε να μάθετε και μια μαργαρίτα. Θα θέλετε να μάθετε και μια παπαρούνα. Όμως δοκιμάστε να δείτε ότι θα σας βοηθήσει στην ντεκουπάζ να κάνετε αυτό. Δεν το λέω γιατί ντε και καλά θέλω να σας πείσω να κάνετε σεμινάριο στο χώρο μου ή να πάτε στην Κική, και η Κική δεν είναι τέτοιος άνθρωπος. Μιλάμε τη γλώσσα της αλήθειας, που είναι η τέχνη που την αγαπάτε και καταθέτετε την ψυχή σας. Δηλαδή αυτά που λέμε θέλουμε να είναι αλήθειες. Συμφωνείς, Κική? Βέβαια, γιατί δεν γίνεται αλλιώς. Και αυτό που σας είπα θα καθίσει για να δείτε το ακριλικό. Όσες δεν ξέρετε, πόσο απλά μη μας κάνεις πολύπλοκα, θα σε δαγκώσω. 5 λεπτά, έχω δικά μου 5. Όχι, δεν θέλω δύσκολα. Τα δύσκολα κράτη. Γι' αυτά δεν μίλησες, Αφροδίτη. Θα κάνεις τα φιλεράκια. Λίγο υπομονή να δείξουμε λίγο τα μούλτι και μετά θα ξεκινήσεις εσύ. Λοιπόν, τα μούλτι τώρα. Πού θα το κάνω? Εδώ έχω. Αν δεν έχεις τι, όχι. Αυτό που είπαμε ότι δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Όχι, θα... δεν ήξερα τι ακριβώς θα γίνει. Όποιος θέλει την κουρτίνα θα κάνετε τα μαθήματα και όσοι ενδιαφέρονται θα βγουν να τη δούνε. Όχι, ένα ξυλάκι θα πάρουμε. Θα κολλήσουμε τη Άντε Γιάννη. Κόλλα μια χαρτοπετσέτα γρήγορα. Ώστε μέχρι να κάνεις εσύ αυτό, θα καθίσει η Κετούλα μετά να μας κάνει. Γιάννη, χάζωσε την κουρτίνα. Η Κέτη, καλησπέρα. Η Κέτη μετά πάνω σε ένα μοτιβάκι, θα το ετοιμάσει ο Γιάννης τώρα. Από αυτές τις κρεμαστρούλες πάρε, Γιάννη. Από τι αυτές που έχουμε. Για να κάνει κουρτινάκι. Ρε πουλάκι μου, σαν ρολόι που είναι, ένα ρολογάκι. Από τα MDF που έχουμε. Α, ωραίο. Ένα τέτοιο. Λοιπόν, η Κετούλα μετά, λέω Κετούλα γιατί είναι το μικρό μας, θα μας κάνει με 2 κινήσεις να δούμε τι είναι η κουρτίνα αυτή. Και θα κανονίσουμε μετά τις γιορτές σεμινάριο και θα έρθει η Κετούλα να μας κάνει το σεμινάριο της κουρτίνας. Θέλετε, πόσες θέλετε? Αρκετές. Και αυτό στην κουρτίνα δεν είναι? Ναι, το πρώτο. Αυτό εδώ. Ναι, κουρτίνα είναι. Λοιπόν, και ξεκινάω να σας δείξω λίγο τα μούλτι. Τα μούλτι είναι ένα γρυλικό χρώμα που κάνει πολύ καλή φωτοσκίαση. Θα το δείτε πάνω στο κουτί αυτό. Είναι ένα κουτί χρόνια φτιαγμένο με τα μούλτι. Έχει φάει μετακομίσεις, έχει και εγώ δεν ξέρω τι έχει. Δεν έχει βερνίκι επάνω. Και δείτε το πώς είναι. Είναι όλα τα χρώματα φτιαγμένα, φωτοσκιασμένο με τα μούλτι. Και τα στένσιλ όλα είναι με μούλτι? Ναι. Τα στένσιλ τα έκανα με μούλτι και τα περιγράμματα είναι με μούλτι. Και τις μπότες κάναμε. Μέχρι και ματόχαντρα μπορούμε να φτιάξουμε. Και τις μπότες κάναμε. Τις φαίνεται παράξενο. Κάνει τον ουρανό. Γάμω τον ουρανό. Τώρα θα δείξω εδώ με μία σπάτουλα τα χρώματα πώς δουλεύουν. Ναι. Μαζί δεν το είχαμε κάνει. Μαζί δίπλα καθόμαστε. Και αμονώς αυτό δεν το μπρος. Ετοιμάζεται. Και το βυθό κάναμε με τα μούλτια. Ναι, εδώ το έχω. Να δούνε πρώτα το κουτί αυτό σαν φωτοσκίαση και μετά θα δούμε και το βυθό. Και το βυθό. Α, δεν έφερα τη φωτογραφία, το μεγάλο το κουτί. Ποιο? Το βαφτιστικό. Το βαργάλι. Πολύ με. Θα το φέρεις άλλη μέρα. Όταν θα μπούμε μετά το Πάσχα. Δεν λες για τη θάλασσα. Ναι, το κουτί το αυτό. Καλά το λέω. Μετά που θα είναι πιο καλοκαιρινό και θα έχει ενδιαφέρον. Λοιπόν, και εδώ είναι το περιβόητο φινιστρίνι
έχουμε κάνει και σεμινάριο που ήταν μια ιδέα που είναι ζωγραφισμένο με τα μούλτι. Τα ανάγλυφα που έχει επάνω είναι φτιαγμένα με τα μούλτι. Και αν θέλετε μπορώ να σας δείξω τα κοράλια και τη θάλασσα πώς έχει γίνει. Θέλετε να το δείτε για να δείτε μια λειτουργία του μούλτι. Και εγώ το πήγα παραπέρα και έκανε μεγάλο βυθό. Η κυρία Μάρτα έφτιαξε ένα κουτί βαφτιστικό, θαλασσινό, και μπορούμε να κάνουμε πολλές εφαρμογές. Πάνω έβαλα καράβια, έβαλα φάρο, έβαλα... Και μάλιστα αν δείτε... Να πάρω δύο το πήρα τον αέρα. Άμα κάνεις ένα και μετά. Οπότε θα κάνω λίγο τα μούχη να δείτε από τη μια πλευρά και από την άλλη. Βλέπετε ότι είναι παχύρευστο. Δημιουργεί κανείς περιγράμματα. Το βλέπετε. Είναι το μοναδικό... Από πότε είσαι εσύ εδώ? Από το πείτε είπα καλησπέρα. Και μιλάω με την Μιχάλη. Πάντως λέω αλήθεια, εξωτερικεύομαι. Λοιπόν, είδες με το μαλλί κάτω και αυτό έχει συνηθίσει που το έχω Λοιπόν, βλέπετε πώς στέκεται σαν υλικό. Είναι παχύρευστο και μας δίνει πολλές δυνατότητες. Ναι, τώρα θα το κάνω. Θα ξεκινήσω. Θα πάρω το λευκό, θα πάρω το μπλε, θα πάρω το μοβ, θα πάρω το πράσινο και θα τα απλώσω επάνω στο χαρτί. Λοιπόν, αφήστε το και παρακολουθήστε τώρα να δείτε. Για να βάλουμε λίγο μπλε. Στруκτούρα. Εκτός από τις μαρμαρογραφίες, να το, και το άλλο. Τα υλικά της μαμά. Όχι, εκτός. Μπράβο. Όταν θέλω να ανοίξω, βάζω λευκό. Και όταν θέλω να σκουρίνω πάλι... Δεν μπορεί και αυτή που έρχεται από μακριά να κάνει αλλαγές και εγώ... Ελενίτσα μου! Άκουσες τη φωλιόλα μου, Ελενίτσα μου! Την ουφουδιάρικη. Τι μου κάνεις αγάπη μου, τι κάνεις εκεί? Καλά. Εχθές είχες εφημερία. Ναι. Μου το είπε. Ξέρεις πόσο στεναχωρέθηκα. Και ήμασταν πάρα πολύ ωραία στο χθεσινό σεμινάριο. Εντάξει, μη μου λες, γιατί είχα στεναχωρηθεί πάρα πολύ. Πριβέ θα σου κάνω εσένα. Μη στεναχωριέσαι. Τι να μη στεναχωριέμαι. Ξέρεις πόσα μαθήματα έχω χάσει έτσι με την Ελένη. Δεν μπορεί και αυτή να έρχεται, οπότε. Μα πέσανε οι απεργίες. Πέσανε απεργίες με την Ελένη. Εγώ με εφημερίες. Μα δεν μπορούσε να κάτσει ούτε για το σεμινάριο One Stroke. Τώρα θα έρθει αργότερα. Έμαθα ότι έμαθες τρελά πράγματα στην Κωνσταντινούπολη. Ναι. Αφροδίτη, πότε δεν μας τα κάνεις? Με τον καινούριο χρόνο. Πριν πάω να τα δείξω στη Φραγκφούρτη. Ξέρεις τι έχω βρει για να λέω ότι θα ξοδεύω? Τώρα θα γίνει πυρηνικός πόλεμος, θα χαθούμε και εγώ κάθομαι και μαζεύω λεφτά. Κάτσε να τα ξοδέψω. Βρήκα καλή δικαιολογία, παιδιά. Ευτυχώς που Πούτιν λέει συνέχεια για την Δεν μου λέει και στους ασθενείς σου τα ίδια. Λέει μη στεναχωριέστε, από κάτι θα πεθάνετε λοιπόν. Ωραία, παιδιά, σας το λέω για να το σκέφτεστε, γιατί όλες έχουμε. Εγώ έτσι σκέφτομαι. Άμα είναι αύριο, καλά. Για να νιώθετε ότι είσαι πέρα στα παιδιά μου.
Καλό βράδυ. Ώρα καλή. Ήρθα για λίγο, αλλά το έκανα. Να πας στο καλό. Γεια σας. Γεια. Καλό. Ειρήνα, έχω εγώ να αυτό, μην νομίζεις. Πόσο γρήγορα στεγνώνει η φωτή του? Όταν έχει όγκο θέλει το χρόνο του. Τώρα έτσι με ένα πιστολάκι. Για να πάρουμε το κόκκινο. Αφροδίτη, στο γυαλί θέλετε? Πώς? Βέβαια. Ναι, βέβαια. Πώς κάνει? Κάνω πολύ από κάτω. Θα βάλεις το αστάρι το διάφορο στο γυαλί? Γιατί? Για να έχει πορόδι. Όχι, αφού έχει κάνει και το καδράκι. Όχι, δεν είναι. Να μην έχει, να έχει πόροδι. Σκέτο είμαι από Θα βάλουμε το αστάρι του γυαλιού. Για να κάνουμε φωτοσκίαση, για να το κάνουμε στο γυαλί ντεκουπάζ. Να ρωτήσω κάτι. Αυτό γίνεται και στο ξύλο πάνω. Φυσικά. Βάζεις αστάρι και μετά. Πού σας το έδειξα, να το. Βάζεις αστάρι και μετά ή. Μα κάνουμε ζωγραφική. Κάποια επιφάνεια θα πρέπει να την προετοιμάζουμε. Αυτό εδώ είναι στο ξύλο. Αυτό είναι στο ξύλο. Εγώ θέλω να δείτε την ουσία ότι αυτό τώρα με τη μύτη θα γίνει σαν φωτοσκίαση. Το καλοκαίρι περνάνε γονείς και παίρνουν τα χρώματα αυτά μόνο με τις τσάντες τους και τα μαγιό τους περνάνε. Τα παίρνουν στις παραλίες, μαζεύουν πέτρες και κάθονται και ζωγραφίζουν με τα παιδιά τους. Ωραία. πολύ ωραία. Για να πάρω και το πορτοκαλί. Συναντηλεύσει και τα χρώματα. Το κοράλι το λέει από μόνο του. Στάζει και... ναι. Άνοιξε. Κάτι, ναι. Μήπως έσπασε. Ναι. Δεν πειράζει. Όχι, αυτό δεν είναι. Λοιπόν, θα αλλάξω τη μύτη και θα βάλω την κόκκινη εδώ. Γι' αυτό και μου έτρεξε έτσι, βλέπετε. Όπα! Πούτος! Έλα κρασάτος! Έλα, δικό μου είναι. Κρασάτος! Τώρα θα σταματήσει, θα πάει. Εντάξει, σταμάτησε. Παστιτσάδα είναι ωραίος. Κερκυραϊκή παστιτσάδα. Λοιπόν, λίγο μου έφυγε επειδή είχε πρόβλημα το καπάκι. Ναι. Αλλά ό,τι βλέπετε καταλάβαμε όμως. Θα δημιουργείται σαν τύπου φωτοσκίαση. Βλέπετε. Ωραία. Τα κοράλια μετά μπορούν να γίνουν οι θάλασσες, τα βραχάκια. Ενώνει το χρώμα όπως το βιτρό, Ναι. Να κάνω τώρα και ένα ματόχαντρο ή και ένα δέντρο που κάνουμε. Θα κάνω λίγο και ένα δέντρο. Για να πάρω. Να δούμε τα κλαδιά του χωρίς πινέλο, πώς μπορούν να γίνουν και πώς να κάνουμε τη φιλοσιά του. Πολύ ωραία, ναι. Και πάνω σε γυαλί γίνεται αυτό. Ναι. Κατευθείαν, όχι σαν να έχει ανθεκτικότητα, αλλά για να κάνουμε ζωγραφική για να είναι διακοσμητικό. Εντάξει. Ναι. Να ρωτήσω, είναι διαφορετικό το αστάρι γυαλιού και άλλο η αμοβολή? Καμία σχέση το ένα με το άλλο. Είναι δύο... Το έχουμε χρησιμοποιήσει και σαν αμοβολή. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Άλλη δουλειά κάνει το ένα, άλλη δουλειά κάνει το άλλο. Ναι, το φανταζόμουν, αλλά είπα να ρωτήσω. Θα πάρω ένα άλλο χρώμα τώρα. Να πάρω ένα πράσινο. Ναι. Να πάρω ένα πράσινο, να βάλω μέσα
Αυτό είναι ένα μπέζ, το τουμπ που λέγεται. Λοιπόν, κοιτάξτε πώς μπαίνω μέσα. Στο ίδιο το χρώμα, πριν μου στεγνώσει, μπαίνω μέσα για να δημιουργήσω ενώματα, νερά, εφέ. Και φυσικά αυτό δεν θα κάτσει, θα στεγνώσει και θα παραμείνει τρισδιάστατο. Τώρα, κανονικά έπρεπε να το κάνω τόσο για να έρθει και εκεί μετά να κάνει τα φύλλα. Να κάνουμε. Εδώ κάνουμε άλλου είδους κλαδιά. Και φυσικά μπορούμε να κάνουμε και μοντέρνα ζωγραφική με αυτά, με τρεξίματα και τα διάφορα. Για να του κάνουμε και λίγα λουλουδάκια. Τα οποία τα βάζω έτσι, όμως μπορώ να τα ανοίξω με μια σπάτουλα. Εδώ έχω ένα κουτί. Λοιπόν, μπορώ να επέμπω με μια σπάτουλα. Αθισμένη αμυγδαλιά. Και αυτό μπορεί να μπει εδώ μέσα το χρώμα και να το ανοίξουμε, να το απλώσουμε και να δημιουργήσουμε εφέ, λουλούδια. Έτσι. Ωραίο. Ναι. Εάν τα βάλω εδώ μέσα, κατά αυτή την έννοια, γιατί δεν θέλω το δέντρο μου να είναι πνιγμένο από φιλοσιά και από... Εγώ το έκανα τώρα για να δούμε το... Τα απλώνουμε μπουκετάκια και βάζουμε και άλλο χρώμα μέσα. Μπορείς και με κόκκινο να φαίνεται και σαν Αλεξανδριανή. Και απ' όλα. Άντε να κάνω και ένα ματόχαντρο έτσι για το καλό. Να μας πιάνει το μάτι. Το μάτι, ναι. Έτσι πως στέκεται. Α, καλά. Έλα. Καλά. Και εκεί συνέχεια. Τέλος πάντων, να πάρουμε τώρα αυτό το μοβ. Μαύρο θέλει, αλλά τώρα... Ναι. Εγώ αυτά δεν τα χρησιμοποιήσω ποτέ. Καλά, τέλειο, καλά. Μένει εκεί. Θέλει καμιά ώρα να στεγνώσει βέβαια, ναι. Θέλει ναι, εντάξει, ναι. Αλλά αν κάνουμε κάτι, ένα ημερολόγιο, κάτι, μπορούμε να το κάνουμε ένα ματόχαντρο εκεί όταν μας λείπει επάνω ζωγραφισμένο. Μήπως θα ήταν καλή ιδέα έτσι. Ωραίο. Αφροδίτη. Κυρία Δασκάλα, επειδή με αποσχολούσε η Μάγδα. Κάνει άλλο είναι να το δω. Ορίστε. Μάγδα με παρέσει. Θα σε βγάλουμε έξω. Κοίτα τώρα που το ξανακάνει και κοιτάς πάλι τη Μάγδα. Άντε. Η Μάγδα με παρασύρει. Ορίστε. Ξέρεις τι θα πω. Για δικιά ρούλ φταίει. Δύο μάτια λοιπόν. Εγώ και εσύ. Πω, καλά. Και αυτό μας στεγνώσει θα μείνει έτσι ακόμα. Ναι. Όπως και ο όγκος που έχει το δεντράκι μένει έτσι. Αλλά και στη συνέχεια δουλεύεται πάρα πολύ ωραία φωτοσκίνηση. Εγώ δεν φάω τα χρυσά που έχω πρόσωπα. Τέσσερα και δύο έτσι. Σαν ματόχαντρο.
Λοιπόν, επειδή το είδε το ματόχαντρο, αυτό που κάνω τώρα είναι κάποια τεχνική που μπορούμε να δημιουργήσουμε σε πιο μοντέρνα ζωγραφική. Θα κάνεις και αστερία. Και αστερίες και τα ψάρια. Και τα ψαράκια γίνονται. Δεν κάνε μας ένα ψαράκι. Ένα ψαράκι. Ναι. Δεν θα σας κάνω. Να, Αφροδίτη. Άντε θα σου κάνει και μπαρμπούνι. Κάνε το μπαρμπούνι, δεν πειράζει. Θα το κάνουμε μπαρμπούνι. Ναι, μωρέ και εσύ τώρα. Τι να το κάνει τώρα. Και να κάνει η γυναίκα τις κανέλες. Μπορντό κανέλες. Κοίτα εδώ πάλι θα ρωτάς και θα φες κι άλλο ψάρι. Και Αγγελική, πω. Μας έδωσαν κανονικά. Το έχεις. Καλά όποιο λες τώρα, ναι. Με το θύμα τα σκάντρες. Ναι, το έχω κάνει. Το είχα κάνει. Το έχεις. Αν το έχω σπίτι, δεν το έχω γιατί το χάρισα. Το είδε μια φίλη μου, ξετρελάθηκε, μου λέει το θέλω. Το έδωσα και από τότε δεν έχω ξεφύγει να κάνω άλλο. Έχω ψήσει τις χάντρες. Λοιπόν, ένα ψαράκι. Τις μισές κανέλες και δεν τις έχω ολοκληρώσει. Πρασινομάτικο. Μπορούμε να το κάνουμε σε μαύρο,